σκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτό. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων Εκρυπέτωσαν οσθήκεται κυρός από προσώπου πυρός. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι αγωδιασόμεθα και φραντώμεν εν αυτή. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και πνεύματι και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και
ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Στυλιανούν και του Επισκόπου ημών Ιεζεγγύλ. Της δέσποτα. Του Πρεσβυτηρίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του Φίλου του Λαού και νεϊτώμε. Κύριε ελέησον. Αγίος Ακράν, Μητέρα του Γημένου, Θεοδός, Υπερασπίνης ημών, Θεοδός, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αληθώς ανέστη ο Κύριος, αδελφοί. Αληθώς ανέστη.